Σκασμός! Λεκέ της κοινωνίας. Ανεοξίδωτη τελεκέ. Ξεχάνετε, κύριε Ανακριτά. Σκασμός! Μα εσείς το είπατε. Και τώρα το παίρνετε πίσω. Σκασμός για να σε κλείσω μες στο πουδρούμι σαν το πεταλούδα. Θα περνάς την κατσαρίδα σαν γαρίδα. Και το πότε, κύριε Χριστή. Σκάσε ρε βλαμμένε. Μάλιστα. Λέγε, που μένεις. Διανού Πατακού και Νικολάου Μακαρέζου γωνία. Σε ρε γειτονιά μου επομένεις. Κάντε και κανένα υπουργικό συμβούλιο καμιά φορά, μας πιέζει την ελαφρώς. Μην παίρνουμε και θράσος. Άντε τσογλάμε όλοι. Συγχαρητήρια για τα γλυκά σας, κύριε Ανακριτά. Ευχαριστώ τυχεράκια. Τι τυχεράκια, κύριε Ανακριτά. Με δεμένα χέρια. Πρέπει να είσαι υπερήφανος για τη γειτονιά σου. Στυλιανού Πατακού και Νικολάου Μακαρέζου. Γωνία. Και τι σημασία έχει αυτό. Εγώ κοντζάμα στην Όμος. Ξέρεις που μένω. Ελευθερίου Βενιζέλου και Τσε Γκεβάρα. Είναι να μην πας σαν το Τσε Γκεβάρα με μια κιθάρα. Βάσανα του κόσμου, τώρα τραγουδώ. Πάμε, έχεις και όρεξη για τραγούδι. Από σε 3 μέρες θα με τελέσετε, τουλάχιστον το ευχαριστώ κιόλας. Ποιος θα μπορεί να σε τελέσουμε. Μα εσείς το είπατε, κύριε Ανακριτά. Σκασμός που θα μου πεις εσύ τι θα κάνω. Σε 3 μέρες είναι τα εισόδια της Θεοτόκου. Πιστεύω και το λάδι μου ακόμα. Εσένα θα εκτελέσω. Θα σε εκτελέσω την επόμενη. Πάρτε το χαμπάρι σκουλίκια. Εκτελέσεις σε ημέρες ληστείας δεν γίνονται. Βασανιστήρια όμως γίνονται λαφρά. Τα βαριά γίνονται καθημερινές. Και προπαντός σε εθνικές εορτές, 21η Απριλίου. Εκείνη τη μέρα γίνονται τα καλύτερα βασανιστήρια. Να γλύφεις τα δάχτυλά σου. Τι σιγομουρμουράς πάλι. Λέω, σκόβουν τα δάχτυλα. Εκείνη η φάραγγα. Με το ματούλα και ψιλοκομμένο κρεμμυδάκι στο φούρνο. Τι λες. Λέω, φιτίνι. Όταν σε λιώσει και στο ξύλο, θα αρχίσεις και εσύ φοιτή. Πάντως μεγάλη τύχη να φτάσανε σε 21η Απριλίου. Εκείνη τη μέρα καταλαβαίνεις τι παραπέδικο. Ενώ τις υπόλοιπες, περνάς στα παλατήρι τους. Σκάσε τους άλλους στο κάθαρμα. Σκάσε τους άλλους στο κάθαρμα. Αρχίσαν πάλι τις κοιότητες. Σκάσε γιατί θα λιώσεις εκεί μέσα για όλη τη ζωή. Άντε. Παιδευόμαστε εμείς για 5 αλητηρίου σαν εσένα. Πώς διατάξατε για μένα. Τι ώρα είναι. Δεν ξέρω, κύριε Ανακριτά. Από εσείς τους είμαστε από το ρολόι. Σκασμός! Που θα πεις εμένα τους έσπασα το ρολόι. Από εσείς το πάτησατε, κύριε Ανακριτά. Τι γυρεύει αυτό κάτω από το πόδι μου, ρε. Ξέρεις τι ώρα είναι. Όχι. Είναι ώρα που έπρεπε να είμαι σπίτι. Και εγώ κάθομαι εδώ και κάνω περιορίες για σένα. Επειδή σας κρατάω και με το ζόρι. Για σένα, βρε. Αλίμονο. Το καλύτερο να κάνω. Το κάνετε, αλλά λίγο υπερβολικά. Μιλά καθαρά να πω τη λύση, θα σε κρεμάσω ανάποδα. Λέω, σας άξιζω συγχαρητήρια, κύριε Ανακριτά. Το ξέρω, μπάστα. Αλλά ποιος από εσάς το αναγνωρίζει. Τα αναγνωρίζουμε, κύριε Ανακριτά. Τότε γιατί δεν ομολογείς να τελειώνουμε. Τι να ομολογήσετε, κύριε Ανακριτά. Ποιος έγραψε συνθήματα στις τουαλέτες του 17ου Γυμνασίου Κορυδαλού. Πού να ξέρω εγώ, κύριε Ανακριτά. Δεν έχουμε ποτέ ζωή μου στο Κορυδαλό. Εγώ μένω στο Σεπόλια. Νομίζεις θα με ξεγελάσεις. Μα σας λέω, δεν έχουμε ποτέ ζωή μου. Δεν ξέρω τι κατά πού πέφτει ο Κορυδαλός. Έχεις γνωστούς όμως εκεί κακούργε. Εγώ. Ναι, ο Μανώλης που είναι από κάτω σου. Στην παλικατοικία σε εννοώ. Ο Μανώλης. Πάνε στο ίδιο σχολείο με τον Φίλιππα και κάθεται στο ίδιο πλανείο. Γιατί, κακό είναι αυτό. Ο ξάδερφος του Φίλιππα. Ψωνίζει από το ψιλικατσίδικο του κύρια Αναστάση. Στα Πατήσια. Όχι, δεν το κάνει αυτό. Με τίποτα. Κι όμως ο κύριε Αναστάσης, η μουσίτσα. Απλώνει στον ίδιο έλεγχο αλφα με το Στάλιν. Σκάσε ηλίθεια και μην διαφώνεις στο σειρμό μου.
καταστάσεις. Η μουσίτσα. Ναι, ξέρεις που μένει. Σπίτι. Σκασμός! Που θα νομίζω ότι μένει σπίτι του. Στο Περιστέρι μένει. Όχι, αποκλείεται. Απίστευτο. Κι όμως, για να δεις πόσο έξυπνος είμαι, ένα πουλί το Περιστέρι, ένα γοριδαλός, ποιο άλλο πουλί έχουμε? Τη σκούτερ. Σκασμός! Που θα πεις την Ελδοσωτήρη τη μέρη σκούτα. Πρόδοτη της πατρίδας σου, επαναστάτη. Δύο γυναίκια στον ήλιο και διαζόταν. Τι λες ρε? Λέω. Τώρα θα σε πει. Μα εσείς το λύνετε, κύριε Αναπητά. Βρέσον! Άμα δεν σε λύσω, πώς θα σε δέσω? Ούτε τα βασικά δεν ξέρει. Αλλά τελειέμαι πως έγραψε τα συνθήματα. Μα δεν τα γράψα εγώ, κύριε Αναπητά. Να τα έγραφες με ηλίθιε, τώρα θα με ξεπερδέψει. Τα είχα πάει και εγώ σπίτι μου και εσύ στο κουντρούμι σου. Κύριε Αναπητά, Λέγε πλάκα. θέλω να ομολογήσω. Έτσι, μπράβο, συγχαρητήρια. Πιθανότερα. Λοιπόν, παραφέρω χαρτί και μολύβι. Αυτό το γίνεται με το 200. Εντάξει, αφήστε. Εγώ, κάτω από τον Γεραβέλος, το όνομά σου, Γιώργος Παπαδόπουλος, κύριε Αναπητά. πάλι τα ίδια. Εγώ, ο κάτω υπογεγραμμένος, το όνομά σου, Γιώργος Παπαδόπουλος, κύριε Αναπητά. πάλι τα ίδια. Μα τι να κάνω, κύριε Αναπητά, να αλλάξω το όνομά μου. Ας είναι όλα τα άλλα που θα πεις σωστά και ας με συγχωρέσει. Μεγάλη χάρη. Ο Πρωθυπουργός και Βασιλέας και Πρόεδρος της Δημοκρατίας και Υπουργός Παιδείας και Αμήνης μας. Και δήμαρχος και κοινοτάρχης μας. Σκάσε όλο! Έχει χάρη που ομολογείς αλλιώς. Λοιπόν, εγώ ο κάτω υπογεγραμμένος, ας το γράψω μόνο, δεν πάει η γλώσσα μου, δηλώνω υπεύθυνος και βάσει των συνεπειών του νόμου, δύο ωραίες λέξεις, ότι πρώτον, έγραψα αντεμικά συνθήματα στις τουαλέτες του 16ου Γυμνασίου Κορυδαλού. Υπογράψω. Σκασμός! Θα υπογράψει. Εκεί θα σταματήσουμε. Θα μας περάσουν για τρελούς. Κανείς δεν σταματάει στις τουαλέτες. Όταν γράφει συνθήματα, γράφει. Δεύτερο, παρόμοια συνθήματα στο τρίτο δημοτικό μενιδίο. Μα τι δουλειά έχω, κύριε Αναπητά, στο μενίδιο. Σκασμός! Μήπως είχες στο γυμνάσιο Κορυδαλού. Έτσι τα γράφουμε να ελαφρύνουμε τη θέση σου. Αν είναι έτσι. Τρίτον, έχουμε μια τοποθέτηση βόμβας στο Σύνταγμα. Τι θα την κάνουμε αυτή, ποιος την έβαλε, μόνη της μπήκε. Και πρέπει να την έβαλα, κύριε Αναπητά. Και ποιος θα την έβαλε, ρε ηλίθιε, εγώ. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Τρίτη, μια τοποθέτηση βόμβας στο Σύνταγμα στις 3 Δεκεμβρίου 1969. Μήπως ήταν βόμβα του σεξ. Σιγά μην ήταν και 7. Μία ήταν. 1, 2, 3. Ελλειπή κατάθεση να δώσουμε. Ο αρχηγός ζητάει από 4 και πάνω. Αχόρταγος ο αρχηγός. Μιλάμε τώρα να ακούσετε. Λέω, τέταρτον. Α, βλέπεις, έχει απ' όλα του το δω. Τέταρτο. Έγραψα παρόμοια συνθήματα για απόπειρα τρομοκτονίας με τραυματισμό στις 5 Δεκεμβρίου 1969. Τώρα μπορούμε να τη θεωρήσουμε ολοκληρωμένη την κατάσταση. Πέμπτον. Πέμπτον. Δα, πρέπει τους άνοιξε η πουλάκι μου, Ανθρωποκτονία προμελέτης με λιωσίματος κεφαλής και στραγγαλισμό.
Τώρα